Αυτές οι ευρωεκλογές θα κρίνουν αν η Ευρώπη θα προχωρήσει προς τα εμπρός και θα γίνει περισσότερο δημοκρατική με μεγαλύτερο βαθμό ολοκλήρωσης και ενοποίησης, ή αν θα οπισθοχωρήσει σε μια απλή διακρατική ένωση υπό το βάρος των ολοένα αυξανόμενων ευρωσκεπτικιστικών αντιλήψεων. Η κοινωνία αξιών πιστεύει στη δύναμη των θεσμών και της δημοκρατίας. Σε μια Ευρώπη με μεγαλύτερη εμβάθυνση και ακόμη πιο δημοκρατικές διαδικασίες λήψης αποφάσεων. Η δημοκρατία και ο ενισχυμένος ρόλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορούν τα κράτη και η Ελλάδα να προστατέψει την εθνική της κυριαρχία. Αν υπήρχαν ισχυρότεροι ευρωπαϊκοί θεσμοί, τότε δεν θα είχαμε την Τρόικα να επιβάλλει στη χώρα μας οικονομική πολιτική, ούτε κάποια ισχυρά κράτη να επιβάλλουν με την ισχύ τους αποφάσεις που επηρεάζουν το βιωτικό επίπεδο ενός ολόκληρου λαού. Η κρίση δεν θα ήταν τόσο βαθιά και παρατεταμένη αν η πολιτική διαμορφωνόταν σε ευρωπαϊκό επίπεδο με γνώμονα τη μείωση της ανεργίας, την υγιή επιχειρηματικότητα, την ανταγωνιστικότητα, τη χρηματοδότηση των επενδύσεων και πρωτίστως την κοινωνική συνοχή και αλληλεγγύη των ανθρώπων πολιτών όλων των ευρωπαϊκών κρατών. Γι' αυτό είναι ακόμη πιο σημαντικό να πάνε στην Ευρωβουλή άτομα με γνώση του ευρωπαϊκού γίγνεσθε, με εμπειρία από διεθνείς θεσμούς, ώστε να μπορούν να προασπιστούν τα εθνικά συμφέροντα. Οφείλουμε να ασκήσουμε πίεση για να αλλάξει η υπάρχουσα πολιτική για τη μετανάστευση με μια ενιαία πολιτική για το άσυλο, για την ασφάλεια των συνόρων, το οργανωμένο έγκλημα, τη διαφθορά, την εμπορία ανθρώπων και τη λαθρομετανάστευση. Η εκπαίδευση και η έρευνα σε σημαντικούς κλάδους που έχουμε τεχνογνωσία είναι ακόμη ένας τομέας που με τη συμβολή των ευρωπαϊκών πόρων και πολιτικών μπορεί να συμβάλλει σημαντικά στην ανάπτυξη. Επίσης, στον τομέα της αγροτικής πολιτικής θα πρέπει να ενισχύσουμε την εξειδικευμένη φωνή μας και να αποκτήσουμε επιρροή και αποφασιστικό ρόλο στη διαμόρφωση της κοινής αγροτικής πολιτικής. Τέλος, στον τομέα της οικονομίας οφείλουμε να προασπιστούμε πολιτικές που βασίζονται στην ανάπτυξη, στην πραγματική σύγκληση των οικονομιών, στη μείωση της φοροαποφυγής και της φοροδιαφυγής, στην ενίσχυση της ενιαίας αγοράς προϊόντων, υπηρεσιών και κεφαλαίων, με ταυτόχρονη όμως ρύθμιση και επόπτευσή τους, ώστε να εξαλειφθούν οι κερδοσκοπικές κινήσεις, ο αθέμητος ανταγωνισμός, οι στρεβλώσεις και τα μονοπόλια. Τώρα είναι η ευκαιρία για να αυξήσουμε την επιρροή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τις δυνατότητες διαμόρφωσης καλύτερων αποφάσεων. Εάν βέβαια στείλουμε στο Ευρωκοινοβούλιο τους καλύτερους Έλληνες για να μας εκπροσωπήσουν, για να χτίσουμε μια Ελλάδα που μας αξίζει, αλλά και μια Ευρώπη που μας αξίζει. Το κεντρικό σύνθημα της κοινωνίας αξιών είναι σκέψου ευρωπαϊκά, δράσε για την Ελλάδα. Η Ελλάδα οφείλει να έχει φωνή στην Ευρώπη, να προτείνει, να διαπραγματεύεται και να υλοποιεί πολιτικές που προάγουν την ευημερία της χώρας και να αντιστέκεται σε οτιδήποτε αντιτίθεται σε αυτήν.